Γεια σας παιδιά, είμαι η Γλίκα. Χαιρετώ τους πάντες από τη Γερμανία, από τη μουντή γκρίζα συννεφιασμένη και κρύα Γερμανία. Είμαι από την Ελλάδα, μένω στον Μέλανα Δρυμό και ήμουνα τη γιορτή της μητέρας στη Βασιλεία και έγραψα κάτι το οποίο θα το ανεβάσω στο Substack. Είναι το πρώτο μου podcast, δεν έχω ξανακάνει podcast. Ακούω πάρα πολλά podcasts και ήθελα κι εγώ να μοιραστώ με τη σειρά μου αυτά που γράφω για τους φίλους και τις φίλες που παίρνουν πολλές ώρες μέσα στο αυτοκίνητο, που κάνουν δουλειές στο σπίτι, που κοιμούνται με τα podcasts. Είμαι μία από αυτούς. Και για τους φίλους και τις φίλες που έχουν προβλήματα όρασης και δεν μπορούν να διαβάζουν τα blogs μου. Είχα ένα blog όσο έμενα στο Μεξικό, το Click Art in Mexico, αλλά πλέον δεν μένω στο Μεξικό, επομένως είναι η πρώτη μου προσπάθεια να ανεβάζω κείμενα στο Substack. Θα κάνω εκεί το πρώτο μου blog για τη Γερμανία και για τις περιπέτειές μου εδώ. Επομένως, wish me luck, καλή μου επιτυχία. Θέλω πάρα πολύ να κρατήσω την επαφή μου με τα ελληνικά, με την Ελλάδα, με τους Έλληνες και τις Ελληνίδες φίλες και φίλους μου, με τα άτομα που αγαπώ και με αγαπάνε. Είναι ένας τρόπος να επικοινωνώ μαζί σας και αυτές ήταν οι περιπέτειές μου στη Βασιλεία. Εντάξει, δεν έζησα και μεγάλες περιπέτειες, μια βόλτα έκανα, απλώς έγραψα κάτι που ελπίζω να σας αρέσει. Να καθίσω μαζί σας, με ρώτησε μια ηλικιωμένη κυρία με ένα ψάθινο καπέλο και έναν πάλευκο σκύλο. Ναι, φυσικά καθίστε, της απάντησα. Είχαμε ήδη ανταλλάξει 2 κουβέντες πριν από λίγη ώρα χάρη στον σκύλο της, όταν ήρθε στα πόδια μου και άρχισε να γλύφει τα κομμάτια από το σπεκ που είχαν πέσει στο πάτωμα από το φλαμ κούχεν που έτρωγα με όρεξη στην αυλή του Μουσείου Τέχνης της Βασιλείας. «Με συγχωρείτε», μου είχε πει. «Κανένα πρόβλημα. Αγαπάω πολύ τα σκυλιά και φαίνεται πως και αυτά με αγαπούν». Μετά από 10 λεπτά πήρε το θάρρος και μου ζήτησε να καθίσει δίπλα μου αφού είχε αρχίσει η ζωντανή μουσική και δεν υπήρχαν άδειες θέσεις πια στην αυλή του εστιατορίου, αλλά μια μεγάλη ουρά με κόσμο που περίμενε. Ήταν και αυτή μόνη. Τον πάγο έσπασε πάλι ο πάλευκος σκύλος που αγρίεψε σε έναν σκύλο κατάμαυρο λίγο πιο πέρα. Ξυπνάει η σεξουαλικότητά του, είναι πολύ μικρός και δεν τον έχω ακόμα στηρώσει. Πώς τον λένε? Γιώχαν. Είναι πανέμορφος. Είναι πολύ καλός φίλος. Μπροστά μας είχε αρχίσει να χορεύει ένα ηλικιωμένο ζευγάρι σε ρυθμούς rock and roll. Χόρευαν σαν επαγγελματίες, ενθουσιάστηκα. Και ένιωσα λίγο άσχημα γιατί πριν από λίγο τους είχα δει να κάθονται λίγο πιο πέρα και είχα σκεφτεί «Τι βαρετό ζευγάρι, Θεέ μου». Μου είχε κάνει εντύπωση το κόκκινο φλογερό φόρεμα της γυναίκας και αντίθεση με το λυπημένο σαν αρχαία θεατρική μάσκα πρόσωπο που πλαισιωνόταν από γκρίζα μαλλιά πολύ πρόχειρα φτιαγμένα με ένα χτενάκι προς τα πίσω. Και είχα προσέξει και τον άντρα γιατί φορούσε ένα παρδαλό πουκάμισο και φαινόταν σαν να βαριόταν τη ζωή του. Δεν είχαν ανταλλάξει κουβέντα μεταξύ τους. Μεταμορφώθηκαν μόλις ανέβηκαν στην πίστα. Τι μπρίο, τι σκέρτσο, τι φιγούρες, τι χαμόγελα, τι αυτοπεποίθηση. Και έβγαλε ξαφνικά νόημα και το κόκκινο φλογερό φόρεμα και το παρδαλό πουκάμισο. Βαριόντουσαν, γιατί περίμεναν να ξεκινήσει η μουσική. «Χορεύουν καταπληκτικά, έτσι», λέω στην ηλικιωμένη κυρία δίπλα μου. «Μα ναι, και εμένα μου αρέσει πολύ να χορεύω». Έχει γούστο να μου ζητήσει να σηκωθούμε να χορέψουμε. Γι' αυτό ήρθα να κάτσει δίπλα μου. Δεν έχω καμία όρεξη. Σκέφτηκα κατευθείαν, αλλά δαγκώθηκα. Χαλάρωσε, Γλίκα. Κουβέντα θέλει η γυναίκα. Αν σου ζητήσει να χορέψετε, θα πεις ευγενικά «Όχι, ευχαριστώ. Έχω στραμπουλήξει το πόδι μου». Και εμένα μου αρέσει πολύ να χορεύω, της είπα δειλά. «Αλήθεια, χορεύεις κι εσύ rock and roll?» «Όχι, αυτοί είναι επαγγελματίες. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ να χορέψω rock and roll, αλλά χορεύω σάλσα. Ήμουν πολλά χρόνια στο Μεξικό και κάτι έχω μάθει». «Σάλσα, wow!» Δεν είμαι και τόσο καλή, αλλά με έναν καλό παρτενέρ μπορώ να γίνω υποφερτή. Και οι Μεξικάνοι είναι υπέροχοι παρτενέρ. Εκείνη την ώρα κάπως σκυθρόπιασε. Είχε γκρίζα μακριά μαλλιά μέχρι τους ώμους και γαλάζια υγρά από την ηλικία μάτια. Μου φάνηκε σαν να βούρκωσε.
Ο άντρας μου ήταν πολύ καλός παρτενέρ. Χορεύαμε συνέχεια rock and roll. Έφυγε από τη ζωή πριν από 5 χρόνια. Παύση. Τι να πω, δεν ξέρω. Λυπάμαι πολύ. Πώς είναι η ζωή χωρίς αυτόν? Μου λείπει πολύ, αλλά είμαι καλά εδώ στη Βασιλεία. Έχω τον Γιώχαν, τον σκύλο, έχω τα μουσεία μου, είμαι καλά. Και όπως πάντα, προσπάθησα να διασκεδάσω τη λύπη με ένα χαζό αστείο. Κι εγώ γι' αυτό ήρθα στη Βασιλεία σήμερα, για να συναντήσω τον Γιώχαν και να δω τα μουσεία. Γέλασε και συνέχισα. Ήρθα μόνη μου χωρίς την οικογένεια, αλλά το μετάνιωσα. Θα ήθελα να φέρω και τον γιο μου. Είσαι μαμά λοιπόν. Χρόνια πολλά για τη γιορτή της μητέρας. Πού είναι ο γιος σου? Με τον άντρα μου. Είναι 3,5 χρονών και ήθελα να μείνω λίγο μόνη σήμερα. Περνάω πολλές ώρες μαζί του μετά τη μετακόμιση από το Μεξικό και σκέφτηκα ότι θα μας έκανε καλό λίγη αποτοξίνωση. Με ρώτησε ο άντρας μου τι θέλεις για τη γιορτή της μητέρας. Θέλω να πάω στη Βασιλεία μόνη μου να κάνω τουρισμό χωρίς κανένα πάνω από το κεφάλι μου, του απάντησα. Αλλά είναι τόσο ωραία η Βασιλεία. Θα ήθελα να είχα έρθει παρέα με τον γιο μου να μοιραστώ αυτή την ομορφιά μαζί του. Εγώ περνούσα τη γιορτή της μητέρας πάντα με τα παιδιά μου. Τώρα τα παιδιά μου έχουν δικά τους παιδιά και περνούν τη γιορτή της μητέρας με τη δική τους οικογένεια. Δεν είπα τίποτα, βλέφαρο δεν κούνησα κι όμως σήκωσε το χέρι σαν να μου λέει «Δεν πειράζει». «Σε πειράζει και σε παραπειράζει», σκέφτηκα. «Θα ήθελες τα παιδιά σου να εξακολουθούν να γιορτάζουν μαζί σου τη σημερινή ημέρα?» Δεν είπα δυνατά τη σκέψη μου. Της είπα μόνο «Ελπίζω του χρόνου να σου κάνουν έκπληξη και να έρθουν να την περάσουν μαζί σου». Καθίσαμε λίγο ακόμα σιωπηλές. «Πώς σε λένε?» με ρώτησε. «Τόση ώρα μιλάμε, δεν ξέρω το όνομά σου». «Γλύκα». «Αγγέλικα». «Γλύκα». Γλύκα είναι στα ελληνικά, έχει το ύψιλον, στα γερμανικά το προφέρω «ου», όπως τη λέξη «γλυκ». Με λένε «γλύκα», λοιπόν. Μου αρέσει ο συνειρμός με τη λέξη τύχη, νιώθω ότι είχα πολύ τύχη στη ζωή μου. Στο Μεξικό σχεδόν όλοι με φώναζαν Ντούλσε, το όνομά μου μεταφρασμένο στα ισπανικά είναι πολύ κοινό όνομα εκεί. Εμένα με λένε Μαρία. Είσαι από την Ελλάδα λοιπόν, νόμιζα ότι είσαι από το Μεξικό. Τι όμορφη που είναι η Ελλάδα. Εγώ είμαι από τη Γερμανία. Στη Γερμανία γεννήθηκα και μεγάλωσα, αλλά μένω ήδη 40 χρόνια στην Ελβετία. Και τα παιδιά μου πλέον εδώ μένουν με τις οικογένειές τους. Είναι ωραία η ζωή στην Ελβετία, αν έχεις δουλειά και ενσωματωθείς. Πώς την εννοείς την ενσωμάτωση, Μαρία? Έσκυψε προς το μέρος μου σαν να ήθελε να συνομωτήσει για κάτι μαζί μου, σαν να ήθελε να μου πει ένα μυστικό, χαμήλωσε μέχρι και τον τόνο της φωνής της και γούρλωσε τα γαλάζια υγρά από την ηλικία μάτια της. «Έχεις ακούσει ποτέ τη λέξη «Dunkel»?» Έγνευσα το κεφάλι μου πως όχι. Οι Ελβετοί είναι φόλα Dunkel. Νομίζουν ότι είναι πολιτισμικά ανώτεροι. Όχι όλοι, και ειδικά στις νεότερες γενιές αυτή η αίσθηση σιγά σιγά εκλείπει. Αλλά οι παλιοί Ελβετοί είναι πολύ σνόμπ. Έχουν πολύ ντούγκελ, ψωροπερηφάνεια. Νομίζουν ότι είναι καλύτεροι από σένα. Μπορούν να γίνουν ρατσιστές. Αλλά εδώ στη Βασιλεία είναι αλλιώς τα πράγματα. Έχει πολλούς ξένους. Τους ενδιαφέρει η ενσωμάτωση, η αρμονική ζωή. Γι' αυτό ανθίζουν οι τέχνες. Μιλάς έξοχα τα γερμανικά. Από πού τα έμαθες τόσο καλά? Έκανα λίγα χρόνια γερμανικά όταν ήμουν παιδί, απέκτησα μια βάση, μετά τα ξέχασα, μέχρι που συνάντησα τον άντρα μου. Είναι Γερμανός. Τον πρώτο χρόνο μιλούσαμε αγγλικά μεταξύ μας, αλλά μετά είπα γιατί, αφού είχα τη βάση. 10 χρόνια μετά και πολλή υπομονή από τη μεριά του, κάπως θα μιλάω. Δύσκολα τα γερμανικά. Ωραία, αλλά δύσκολη γλώσσα. Όπως η μητρότητα. Ωραία, αλλά δύσκολη. Γέλασε πάλι με το τελευταίο μου σχόλιο. Μου είπε πολύ σίγουρη για τον εαυτό της. Αυτές ήταν οι καλές εποχές. Απόλαυσέ το. Κάποια στιγμή τα παιδιά φεύγουν. Εσύ ένα παιδί έχεις? Ναι, ένα. Εσύ πόσα έχεις? 3. 3? Μπράβο. Σαν τη μητέρα μου. Χαρά στο κουράγιο σας. Εγώ με ένα και γίνομαι καπούτ ώρες. Άλλες εποχές τότε. Άλλες ανάγκες τώρα. Η μητέρα πρέπει να έχει υποστηρικτικό περιβάλλον. Αν δεν έχει, τότε αρχίζουν τα δύσκολα. Εσύ είσαι ξένη σε ξένο περιβάλλον. Το παράξενο θα ήταν να μην γίνεσαι καπούτ. Εμένα με βοήθησε πολύ η ενασχόληση με τις τέχνες και την κοινότητα. Κι εγώ ξένη ήμουν στην Ελβετία και ένιωθα αρκετές φορές τον σνομπισμό από αρκετούς Ελβετούς, αλλά μεγάλωσα καλά τα παιδιά μου γιατί είχα υποστηρικτικό περιβάλλον.
Ήμασταν θεολόγοι με τον άντρα μου. Γυρίσαμε σχεδόν όλη τη Γερμανία. Γι' αυτό ήρθαμε στην Ελβετία. Πηγαίναμε όπου μας είχε ανάγκη η Gemeinde. Βίωσα το συνοπισμό, τον Dünkel από τους Ελβετούς, αλλά το εκκλησίασμα ήταν πάντα υποστηρικτικό, όπως και ο άντρας μου. Εκεί σκάλωσα λίγο, δεν κατάλαβα καθόλου το περιεχόμενο με τους θεολόγους και τον Gemeinde. Εμείς στην Ελλάδα γνωρίζουμε τους θεολόγους κυρίως μέσα από τα σχολεία. Είναι καθηγητές, παραδίδουν θρησκευτικά. Κατάλαβα όμως κατευθείαν από τα συμφραζόμενα ότι κάτι άλλο θα σήμαινε σε Ελβετία και Γερμανία. Πήγα να τη ρωτήσω τι ακριβώς έκαναν επαγγελματικά, αλλά μας διέκοψε η σερβιτόρα που ήρθε να τη ρωτήσει αν ήθελε κάτι να πιει. Παρήγγειλε ένα τσάι. Εγώ είχα πιει το Aperol Spritz, είχα φάει το παραδοσιακό Elsässer Flammkuchen. Έπρεπε να φύγω. Είχε περάσει η ώρα και είχα κλείσει εισιτήριο για την έκθεση του Σεζάν στο Fondation Begele για τις 3:30 ώρα. Δεν ξέρω αν προφέρεται έτσι. Ήταν όμως τόσο ωραία στην αυλή του Μουσείου Τέχνης με τη μουσική και τα ηλικιωμένα ζευγάρια που χόρευαν rock and roll και η συζήτηση με τη Μαρία με ηρεμούσε τόσο που αποφάσισα να παραγγείλω ένα εσπρεσάκι να περάσω λίγα ακόμα λεπτά μαζί της. Είναι ταφ. Ποια? Η σερβιτόρα. Ήταν σειρά μου να γελάσω. Όντως ήταν σκληρή, λίγο κακότροπη, λίγο αγενής, λίγο τραχιά. Μπορούσε κανείς με την πρώτη ματιά να καταλάβει ότι υπέφερε στη δουλειά της σερβιτόρας. Ήταν εμφανώς μετανάστρια, είχε μια ελαφριά προφορά, είχε και σκουρόχρωμο δέρμα, τα γερμανικά της άψογα, αλλά υπέφερε. Αχ Μαρία, είμαι από την Ελλάδα. Έζησα χρόνια στο Μεξικό και την Ιταλία. Αυτή η συμπεριφορά από τους σερβιτόρους είναι για μένα πολύ νορμάλ. Αν και θα ήθελα να σου πω ότι στο Μεξικό οι σερβιτόροι είναι φοβεροί. Οφείλουν να παραδίδουν μαθήματα σε σερβιτόρους από όλο τον κόσμο. Τέρατα στοικότητας και εξυπηρέτησης. Πήρε ένα παιδικό σκανδαλιάρικο ύφος, σαν να είχε μόλις βάλει τα δάχτυλα στο βάζο από το γλυκό κεράσι. Μα τη ρώτησα αν μπορώ να κάτσω λίγο πιο πίσω και μου απάντησε υψώνοντας τη φωνή με ένα «Nein». Γι' αυτό ζήτησα να καθίσω μαζί σου. Λίγο τρόμαξα. Ξαναγέλασα, ήταν τόσο γλυκιά η περιγραφή της. Ήταν ώρα να φύγω. Ζήτησα το λογαριασμό, πήγα να πληρώσω με τα 50 ελβετικά φράκα που μου είχε δώσει ο πατέρας μου πριν από κάποια χρόνια που τα είχε βρει, μάλλον από κάποιο συγγενή που έμενε στην Ελβετία, δεν ξέρω, αλλά η σκληρή σερβιτόρα μου απάντησε σκληρά: «Δεν μπορώ, μαντάμ, να τα δεχτώ. Είναι παλιό χαρτονόμισμα. Έχει καταργηθεί εδώ και μια δεκαετία περίπου. Θα πρέπει να το αλλάξετε σε τράπεζα. Σήμερα δεν μπορείτε». Ήταν η σειρά μου να πάρω παιδικό σκανδαλιάρικο ύφος, σαν να είχα μόλις βάλει τα δάχτυλα στο βάζο με το γλυκό κεράσι. Έχεις δίκιο. Σήμερα είναι Κυριακή. Είναι κλειστές οι τράπεζες. Παντού. Ακόμα και στην Ελβετία. Είπα γελώντας. Γέλασε και η Μαρία. Γέλασε και η σερβιτόρα, αλλά έφυγε αμέσως τρέχοντας με ένα στεγνό ευχαριστώ. Τάνκε, αφού πλήρωσα με την κάρτα. Τράβηξα ένα μικρό βίντεο από το ηλικιωμένο ζευγάρι που χόρευε καλύτερα από όλους. Ήθελα πολύ να ζητήσω από τη Μαρία με το ψάθινο καπέλο, τα νεανικά ποτάκια και τον πάλευκο σκύλο να βγούμε μία selfie, αλλά δεν τόλμησα να της το ζητήσω. Της είπα απλά «Πρέπει να φύγω. Χάρηκα πολύ που σε γνώρισα». Και μετά, σαν να το θυμήθηκα ξαφνικά. «Τι λες? Να έρθω να μείνω στη Βασιλεία, αξίζει τον κόπο με τον τρίχρονο γιο μου? Ή υπάρχει πολύ Dünkel?» «Εννοείται να έρθεις. Δεν υπάρχει ωραιότερο μέρος να μεγαλώνεις ένα παιδί. Έχει πάρα πολλές δραστηριότητες. Πόσο χρόνο μου είπες ότι είναι? 3,5. Ακόμα δεν επιτρέπεται να μπαίνει μέσα στο ποτάμι γιατί έχει έντονα ρεύματα και είναι επικίνδυνο. Αλλά αργότερα θα μπορεί να κολυμπάει στον Ρήνο με το Wickelfish και να κάνει μπάνιο με τα άλλα παιδιά. Το έχεις δει? Είναι πραγματικά υπέροχο». «Όχι, δεν κατάλαβα. Τι είναι αυτό το Wickelfish?» «Είναι μια τσάντα που κυκλοφορεί σε διάφορα χρώματα και βάζεις μέσα όλα τα προσωπικά σου αντικείμενα. Μπαίνεις μέσα στο νερό, το Wickelfish γεμίζει αέρα και σε βοηθάει να επιπλέεις. Πολλοί αφήνουν το ρεύμα να τους παρασύρει και βγαίνουν όπου τους ξεβράσει το νερό. Βγάζουν τα προσωπικά τους αντικείμενα, σκουπίζονται, ντύνονται και επιστρέφουν σπίτια τους. Να έρθετε εδώ να μείνετε». «Πού μου είπες ότι μένεις?» «Δεν σου είπα. Φράιμπουργκ, από τον περασμένο Νοέμβριο». Έκανε δεξιά-αριστερά το κεφάλι με μία συγκατάβαση. «Όχι. Το Φράιμπουργκ δεν είναι για σένα. Φαίνεται πως είσαι καλλιτεχνική φύση. Εκεί δεν έχει τίποτα. Αν μένετε και σε κανένα χωριό στα Πέριξ, άστα να πάνε. Πάρε την οικογένειά σου και ελάτε εδώ. Θα περάσετε ωραία». Της έδωσα το χέρι μου, χάιδεψα τον σκύλο και έφυγα. Στάθηκα λίγο στην πόρτα της εξόδου και την παρατήρησα από μακριά χωρίς να με βλέπει. Με το που έφυγα, άρχισε να ασχολείται μόνο με το σκύλο.
Είπα θα ψάξω να δω τι κάνουν οι θεολόγοι σε Γερμανία και Ελβετία. Ο Mr. Google με ενημέρωσε πως οι θεολόγοι σε αυτές τις χώρες εργάζονται συνήθως ως λαϊκά στελέχη της Εκκλησίας. Αναλαμβάνουν τη διοίκηση μιας ενορίας, την κατήχηση, την οργάνωση κοινωνικών προγραμμάτων ή την παροχή συμβουλευτικής και ψυχολογικής στήριξης στους πιστούς. Συχνά εργάζονται σε νοσοκομεία, φυλακές ή γυροκομεία ως πνευματικοί σύμβουλοι. Διδάσκουν και θρησκευτικά σε σχολεία, αλλά οι ενορίες, την Gemeinden, συχνά ζητούν θεολόγους για συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα ή για να καλύψουν κενά. Με αποτέλεσμα, όπως οι δάσκαλοι ή οι στρατιωτικοί, έτσι και οι θεολόγοι να μετακινούνται από πόλη σε πόλη για τις ανάγκες των κοινοτήτων ή ακόμα και για να αποκτήσουν εμπειρία σε διάφορα περιβάλλοντα. Με λίγα λόγια, η Μαρία έζησε μια ζωή νομαδική στην υπηρεσία της εκκλησιαστικής κοινότητας, γι' αυτό και όλες οι μετακινήσεις. Σήκωσε το κεφάλι της, πρόσεξε ότι βρισκόμουν ακόμα στην πόρτα, την είδα ότι με είδε, πέρασε ένας περαστικός και εξαφανίστηκα πίσω του. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.